τα βλέπω τα ναι, την πουτάνα γάμο, το σπίτι της γάμο. Άντε ρε φύγε από εκεί. Πες που σταμάτησε τώρα. Ναι ρε, πήδησε κανένα μαλάκα. Να φεύγει, θα πάμε. Φεύγει, φεύγει. Όλα άμαξα εκτός. Εγώ που είναι να πάει. Μα ποια φορά δεν έχει σταματήσει εδώ πέρα τα λέκα, τώρα σταμάτησε. Έγαμε και τα αντίληψη. Κάντε ρε, παλιό. Χριστό του για αμάξι. Κοίτα βήμα που άνοιξε. Καλασμένο.